My name is Theodor Charagionis. I'm the founder of Hellenic Motor Museum. Today it's the first day of the exhibition Made by Hellas. In this exhibition we exhibit makes which have been designed, constructed or developed by Greeks, either in Greece or elsewhere in the world. So we have minis, as Alexis Sigonis was from Greek heritage, till Kores, which is a special, very special car, unique by international standards. We have about 50 exhibits built in Greece from 1920 till today, and also future projects which use the sun, electric, special electric cars, small formulas, practically everything. Εγγένεια της έκθεσης Made by Hellas στο Ελληνικό Μουσείο Αυτοκινήτου. Η έκθεση είναι αφιερωμένη στην ελληνική δραστηριότητα στον τομέα της αυτοκίνησης. Οι καλεσμένοι έχουν την ευκαιρία να θαυμάσουν περισσότερα από 50 εκθέματα σχεδιασμένα, κατασκευασμένα ή συναρμολογημένα από Έλληνες, καθώς και τις καινοτομίες πρόσθετες που γίνονται στον τομέα αυτό σήμερα στα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα, σχολεία αλλά και ιδιώτες. Στα εκθέματα περιλαμβάνονται μηχανισμοί της αρχαιότητας που εκφράστηκαν στη σύγχρονη αυτοκινητοβιομηχανία. Το πρώτο ελληνικό αυτοκίνητο του 1920 κατασκευής Θεολόγου. Αυτοκίνητα που συναρμολογήθηκαν στην Ελλάδα την περίοδο του Μεσοπολέμου. Τα Morris Minor και τα πασίγνωστα Mini του σύγχρονου Αλέκο η Σιγόνη. Ελαφρά πολιτικά και στρατιωτικά φορτηγά παραγωγής που κορυφώθηκε μετά την πρώτη πετρελαϊκή κρίση. Ανάμεσά τους τα θρυλικά πόνι, Ζέμπρα, Φάρμομπιλ και Φάρμα, σχεδιασμένα από τον Γιώργο Μιχαήλ. Στα πιο σύγχρονα περιλαμβάνονται επιτυχημένα μοντέλα Ελλήνων σχεδιαστών όπως το τριθέσιο Ματρά, Μουρένα, Fiat Barchetta, Audi A3, αλλά και των επιχειρηματιών που βρέθηκαν εξωτερικούς οίκους και επιβίωσαν όπως ο Πέτρος Λιβανός, η Aston Martin, Laconda. Επίσης περιλαμβάνονται ελληνικές ιστορικές αναπαραγωγές όπως σημαίνει με το θρυλικό Porsche του 50 από τη ρέπλικα του Θανάση Μητσοκάπα από την Κατερίνη.
Ιδιαίτερη εντύπωση κάνουν τα μοντέλα του αύριο, όπως το περιμετρικό σασί του Δημήτρης Χατζηγακίδης και είμαι ο δημιουργός του παραμετρικού πλαισίου που βλέπετε εδώ. Το παραμετρικό πλαίσιο, ναι, τι έχει το παραμετρικό πλαίσιο? Το παραμετρικό πλαίσιο ενώνει τους 4 τροχούς, χρησιμοποιεί κάτι που λέμε στοιχείο αναρτήσεως, το οποίο το βλέπετε στην μορφή που βλέπετε μπροστά. Και τι μας επιτρέπει? Μας επιτρέπει να κατασκευάσουμε ένα συμπληρωματικά αυτοφερόμενο πλαίσιο εδώ κάτω χαμηλά, με αποτέλεσμα αυτό που θα πάει από πάνω να είναι κατά πολύ ελαφρύτερο. Άρα το δηλαδή ρίχνουμε βάρος στο υποτιθέμενο σασί, ας το πούμε έτσι. Ακριβώς, ξαναγυρίζει το σασί με μια προηγμένης τεχνολογίας επιστροφή. Αυτό θυμίζει λίγο χελώνα. Και θυμίζει και ντεσεβό. Θυμίζει και ντεσεβό, ακριβώς. Θυμίζει και ντεσεβό, θυμίζει πολλά πράγματα. Το θέμα είναι τι προκύπτει από αυτό. Έτσι, και μπορείτε να δείτε εδώ τι προκύπτει. Αυτό εδώ πέρα δίπλα τι είναι? Αυτό είναι του κυρίου Κεραμπού. Δεν είναι αυτό που προκύπτει από εκεί. Εδώ, αυτό το ανυπαρέβαλα, γιατί ουσιαστικά η δική μας ανάρτηση δεν τρώει όλο τον χώρο που έχουν οι παραδοσιακές αναρτήσεις. Έχετε μειώσει δηλαδή τον όγκο και το βάρος. Και το βάρος και τον χώρο. Βλέπετε ότι εδώ είναι ελεύθερος ο χώρος να σχεδιάσετε ζώνες ελεγχόμενης παραμόρφωσης, να σχεδιάσετε ελεύθερα ό,τι κέλυφος θέλετε και αυτό το κέλυφος να κατασκευαστεί πολύ ελεύθερα. Ναι, με τη μόνη διαφορά τώρα το φάρδος του αυτοκίνητου. Το βλέπω λίγο φαρδί ή με ξεγελάει επειδή δεν έχει το κουβούκλιο. Όχι, καθόλου. Είναι φαρδί, είμαστε σκάρτα 2. Φορτηγό 220, γι' αυτό σας λέω. Αυτό που λέμε είναι ότι χρησιμοποιώντας το ίδιο στοιχείο αναρτήσεως μπορείτε να κατασκευάσετε ένα απολύτως παραμετρικό πλαίσιο, το οποίο ελέγχεται στο μετατρόχιο και το μεταξώνιο ακριβώς όπως το θέλετε. Και από πάνω βάζετε ό,τι κέλυφος, συμπληρωματικά αυτοφερόμενο αμάξωμα, θέλει ο σχεδιαστής και ο κατασκευαστής. Το Smart Jeep του Παύλου Κεραμπού, τα αγωνιστικά αυτοκίνητα τύπου Φόρμουλα και Οικονομίας του Ελληνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου και το Πανεπιστημίου Αριστοτέλειο Πατρών και Κρήτης και τα 3 πρότυπα του αρχιτέκτονα Δημήτρη Κορέ. Το πρωτότυπο του πρώτου αυτοκινήτου στον κόσμο, ενός Σόγκου, σχεδιασμένο από τον Αντώνη Βολάνη. Το Nissan Sunny, συναρμολογημένο στο Βόλο από το Θεοχαράκης ΑΕ. Είστε ο κύριος? Είμαι ο κύριος Αντώνιος Τζεν. Βετεράνος οδηγός. Βετεράνος οδηγός αγώνα. Γιατί δεν τρέχετε Ακρόπολης? Σήμερα γιατί δεν τρέχω Ακρόπολης? Γιατί έχουμε το μουσείο σήμερα και δυστυχώς το θυσιάζουμε το Ακρόπολης. Και εδώ στο μουσείο τι παρουσιάζετε? Εδώ στο μουσείο περίμενε άλλο ένα το οποίο έχω κατασκευάσει, ένα σπόρο αυτοκίνητο. Αλλά δυστυχώς πάθαμε μια ζημιά από κάποιο ανηψωτικό και περιοριστήκαμε μόνο σε αυτό εδώ. Το οποίο αυτό τι είναι? Αυτό είναι ένα μικρό αυτοκινητάκι 50 κυβικών και το οποίο μπορεί να εξυπηρετήσει και μια νοικοκυρά, ας πούμε, να πάει να ψωνίσει στη Λαϊκή. Δηλαδή ένα μικρό αυτοκινητάκι για ψώνια. Για ψώνια ακριβώς. Και για μικρές διαδρομές. Χρειάζεται δίπλωμα? Αυτό χρειάζεται ένα μικρό δίπλωμα για 50 κυβικά για αυτά τα μοτοποδήλατα, τα παπάκια. Άρα δηλαδή έχεις ένα αυτοκίνητο που βρέχει χιονίζει και εξυπηρετείς ένα αυτοκίνητο αλλά είναι μοτοποδήλατο. Και ο γιος και η κόρη δεν κινδυνεύουν να είναι πάνω στους δύο τρόπους. Μπορούν κάλλιστα να κυκλοφορούν με αυτό
και να πηγαίνουν στις δουλειές τους και στα μαθήματά τους ακόμα, στα φροντιστήρια κλπ. Τι κόστος περίπου έχει αυτό? Αυτό υπολογίζουμε ότι δεν πρέπει να ξεπεράσει τα 3.200 ευρώ το νέο μοντέλο που βγαίνει, γιατί αυτό το ξεκινήσαμε το 1995. Είναι ηλεκτρικό? Βγαίνει και με 4 τροχούς τώρα, θα το δοκιμάσουμε ηλεκτρικό. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Την έκθεση, η οποία είναι υπό την αιγίδα της ΕΛΠΑ και της ΦΙΛΠΑ, επιμελέθηκε ο κύριος Παναγιώτης Μπάστος, πολιτικός μηχανικός, εθελοντής στο Ελληνικό Μουσείο Αυτοκινήτου. Αξίζει να σημειωθεί ότι για να επιτευχθεί η πληρότητα του 50% των εκθεμάτων έχουν προσφερθεί από άλλα μουσεία, όπως το Ελληνικό Μουσείο Μοτοσυκλέτας, ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα και ιδιώτες. Η έκθεση σας περιμένει από τις 6 έως τις 30 Ιουνίου το 2014 και είναι ένα ύμνος στην ελληνική δημιουργικότητα.